Παιδιά, κοιτάξτε πόσο συγκλονιστικό είναι αυτό. Ένα φίδι πάει να φάει τα αυγά και το πουλάκι το χτυπάει, τώρα έχει μείνει ακίνητο. Το βλέπετε, το πουλάκι πάει να του φάει τα αυγά. Κάπου έχει φωλίτσα. Το τσιμπάει. Πω συγκλονιστικό. Συγκλονιστικό. Θα το πετάξω πέτρα να φύγει. Ναι, αυτό θα κάνω. Τι φίδι να είναι αυτό. Ποιος ξέρει τι φίδι είναι. Α, να το έσκασε κάτω. Έσκασε κάτω. Να το. Να το βλαμμένο. Να το.